Αν η διαφαινόμενη πλειοψηφία ακολουθούσε την πεπατημένη και συζητούσαμε το πρώτο θέμα που αφορά το σχέδιο βιώσιμος αστικής κινητικότητας, θα μπορούσαμε να δούμε πόσο σημαντικό είναι για την βιώσιμη κινητικότητα στα επόμενα χρόνια στα όρια του Δήμου μας και της πόλης μας, να καταργούμε ένα χώρο που σταθμεύουν αυτοκίνητα για να διαμορφώσουμε ένα χώρο πάρκινγκ χωρίς να δίνουμε εναλλακτικές δυνατότητες. Αλλά για κάποιο λόγο βέβαια η διοίκηση αποφασίζει δια της πλειοψηφίας ότι προτάσσεται κάποιο θέμα. Στο μέλλον βέβαια μπορεί και να μην ψηφίζουμε κιόλας γιατί τυπικά υπάρχει κάποια πλειοψηφία. Αλλά το θέμα, ξέρετε, δεν είναι η πλειοψηφία. Το θέμα είναι σε πολλά πράγματα και η λογική. Έχουμε συζητήσει για αυτό το θέμα. Έχουμε πει και εγώ προσωπικά ότι, και θα μείνω βέβαια καθαρά στα θέματα που αφορούν κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, γιατί δεν μπορεί να περνάμε έτσι ένα τέτοιο θέμα όταν καταργούνται 200 θέσεις από το υπαίθριο χώρο πάρκινγκ, τα οποία βέβαια σημειωτέων αποδίδουν στο Δήμο και ένα εισόδημα γύρω στα 1.200.000 για όσους δεν το ξέρουν, το οποίο θα μπορούσε να ήταν μεγαλύτερο. Όταν θα μπορούσε να αξιοποιηθεί η όποια ανάπλαση με τη δημιουργία ενός υπόγειου πάρκινγκ, το οποίο επίσης δεν το συζητήσαμε, όταν θα μπορούσαν να δημιουργηθούν μεικτές χρήσεις, δηλαδή και χώρος στάθμευσης, αλλά και χώρος πρασίνου, και όταν εγώ έκπληκτος είδα ότι δεν φτάνουν μόνο αυτές οι περίπου 1.200-1.500 θέσεις κάθε μέρα που θα χάνει η περιοχή εκεί της πόλης μας, αλλά από την διαρρύθμιση όπως θα γίνει, καταργούνται και άλλες 43 θέσεις. Από την οδό Ίωνος Δραγούμη, από την οδό Βενιζέλου. Δηλαδή ο αριθμός γίνεται εφιαλτικός. Ο κύκλος δηλαδή αυτός των αυτοκινήτων που από την επόμενη μέρα που θα εγκατασταθεί ο εργολάβος θα είναι τραγικός. Τουλάχιστον 1.500 αυτοκίνητα κάθε μέρα στο πιο επαγγελματικό κομμάτι της πόλης μας. Νομίζω ότι εκείνη η περιοχή έχει πολύ μεγάλη πύκνωση, μεγάλη πυκνότητα επαγγελματικής στέγης και καταστημάτων. Θα ψάχνουν να βρουν για να παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους, χωρίς να τους δίνεται απολύτως καμία εναλλακτική. Κάτι ακούστηκε για το λιμάνι, κάτι ακούστηκε για το κτίριο το πολυόροφο στην περιοχή των δικαστηρίων. Δηλαδή θα πρέπει να πηγαίνει κάποιος από το ύψος του Αριστοτέλους στα δικαστήρια για να παρκάρει. Οπότε, ξέρετε, ίσως κάνετε καλά που προτάσετε αυτό για το σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας του Δήμου, γιατί αν ψηφιστεί αυτό, δεν υπάρχει κανένας λόγος να συζητάμε για βιώσιμη αστική κινητικότητα. Ουσιαστικά, εμείς οι ίδιοι έχουμε αποδομήσει οποιαδήποτε προσπάθεια για βελτίωση της κινητικότητας στο Δήμο και στην πόλη μας. Προφανώς και είμαι κατά αυτής της πρότασης και δεν έχει να κάνει ούτε με το είδος της χρηματοδότησής του, ούτε ότι γι' αυτό παίρνουμε και δάνειο για να το κατασκευάσουμε, αλλά η όποια καλή πρόθεση υπάρχει για την ανάπλαση, για τη διαμόρφωση κάποιου χώρου πρασίνου, κάποιου χώρου μνήμης, θα είναι εξαιρετικά επιζήμια στη ζωή της πόλης. Προφανώς και θα καταψηφίσω τη συγκεκριμένη εισήγηση. Λοιπόν, κύριε, δεν υπάρχει τίποτε χειρότερο από την άγνοια, από την ημιμάθεια. Ακούστηκαν ενδιαφέροντα πράγματα. Για παράδειγμα, πού βρίσκονται τα τείχη. Όλοι γνωρίζουμε πού βρίσκονται τα τείχη. Βρίσκονται στο ύψος Καλαποθάκη. Ακούστηκε ότι πάει τόσο καλά το σύστημα της ελεγχόμενης στάθμευσης που τα αυτοκίνητα αυτά μπορεί να περιφέρονται στην πόλη. Γνωρίζετε, μάλλον θυμάστε, ότι στις θέσεις ελεγχόμενης στάθμευσης το ανώτατο επιτρεπόμενο όριο είναι 4 ώρες. Δηλαδή αυτοί που πηγαίνουν και αφήνουν τα αυτοκίνητά τους, οι ξένοι όπως είπατε, εκείνοι όσο θέλουν και μια εβδομάδα και ένα μήνα μπορούν να καθίσουν, κύριε Διαμαντάκη. Δεν σας διέκοψα. Με διακόπτετε τώρα. Παρακαλώ, λοιπόν, κύριε. Παρακαλώ. Άρα να μην χρησιμοποιείτε, να μην χρησιμοποιείτε. Παραμιλάτε, όντως. Παραμιλάτε. Παρακαλώ. Ακριβώς. Λοιπόν, όπως επίσης για κάποιους που λένε, αναφέρονται κάθε φορά στον εαυτό, στην ιδιότητά τους, ότι είναι συγκοινωνιολόγοι, το ζητούμενο δεν είναι να βρίσκεται μια θέση,
Αλλά πηγαίνοντας σε μια πόλη, να ξέρεις ότι θα βρεις οπωσδήποτε θέση και δεν θα κυκλοφορείς μέσα στην πόλη επιβαρύνοντας το φορτίο, το κυκλοφοριακό, ψάχνοντας να βρεις θέση. Το 30% των οχημάτων που κινούνται μέσα στην πόλη, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, ψάχνουν να βρουν θέση παρκαρίσματος. Το 70% είναι διερχόμενη κίνηση. Απευθύνομαι στους συγκοινωνιολόγους μέσα στην αίθουσα. Όπως επίσης, αγαπητέ Αλέξανδρε, που προσδοκάς το μετρό, οι ίδιοι άνθρωποι που λένε ότι πρέπει να γίνει οπωσδήποτε εκεί η πλατεία Ελευθερίας, είναι οι ίδιοι που είπαν ότι οπωσδήποτε πρέπει στη Βενιζέλου να δημιουργήσουμε αυτά τα προβλήματα και δεν έχουμε μετρό σήμερα, ούτε αύριο. Δεν θυμάμαι πότε αναφέρει το σχέδιο. Ναι, μισό λεπτό και ολοκληρώνω. Το 23. Αν. Η Αττικό Μετρό ακόμα δεν έχει καμία τέτοια απόφαση για το πότε θα δοθεί η πλατεία η Βενιζέλου. Όπως επίσης είναι οι ίδιοι οι παρόμοιοι ευαίσθητοι που σήμερα μας βάζουν διλήμματα. Τι θέλετε, τα αυτοκίνητα, τα λεφτά ή τα αρχαία. Οι ίδιοι είναι που είχαν τα θέματα με την πλατεία Διοικητηρίου και δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Είναι μια περιποίητη, μια πεταμένη πλατεία. Ένας παρατημένος αρχαιολογικός χώρος. Λοιπόν, οι ίδιοι δεν είπανε. Τελειώνω, μισό λεπτό. Ναι. Οι ίδιοι δεν έχουν πει μια κουβέντα για την ανάπλαση της πλατείας Αριστοτέλους. Απολύτως καμία. Και οι ίδιοι σήμερα θυμήθηκαν, γιατί πήγαν στο Τελαβίβ, ότι είναι μια ωραία πλάση στο Τελαβίβ και οι ίδιοι ήταν αντίθετοι στην επέκταση της παλιάς παραλίας στο βάθος. Ωραία. Κύριε, ακριβώς, κύριοι, δεύτερο, που μας βάζουν σήμερα διλήμματα. Κύριε Σεβρή. Και προφανώς ήμουν, κύριε Δημαρέλο, από την πρώτη στιγμή αντίθετος αυτό το θέμα. Ήμουν αντίθετος και τεκμηριωμένα. Κύριε Σεβρή.